Body Things Pilates, είμαι η Παπα-Νικολάου και θα γυμναστούμε παρέα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το βάρος του σώματός μας, δεν θα χρησιμοποιήσουμε καθόλου εξοπλισμό και αυτό θα είναι αρκετό. Πάμε να ξεκινήσουμε με cat-cow. Οπότε ερχόμαστε σε τετραποδική στήριξη, προσέχουμε όμως ο γόνος παλάμη να βρίσκεται στην ίδια ευθεία, γόνατο ισχύω στην άλλη ευθεία, μέσα και πάνω κοιλιά. Η εισπνοή προετοιμασίας από τη μύτη, στην εκπνοή στρίβουμε ουρίτσα ανάμεσα από τα ισχύα, κεφάλι ανάμεσα από τα χέρια. Και με την εισπνοή ξεδιπλωνόμαστε, ανεβαίνουμε, καθόμαστε ψηλά. Στρίβουμε ουρίτσα ανάμεσα από τα ισχύα, κεφάλι ανάμεσα από τα χέρια. Και ανεβαίνουμε ψηλά. Και ουρίτσα. Και ψηλά. Άλλες 4. Και ψηλά. 3. Ψηλά. 2. Και ψηλά. Τελευταία. Και ψηλά. Πάρα πολύ ωραία. Ερχόμαστε, πατάμε με τα δάχτυλά μας και ερχόμαστε με λεκάνη ψηλά, πυραμίδα. Μένουμε εδώ, μικρά βηματάκια εναλλάξ, μία πατάμε δεξιά φτέρνα, μία αριστερή, κρατάμε ψηλά τη λεκάνη μας, σπρώχνουμε ενεργητικά με τις παλάμες μας το έδαφος και αντίστοιχα με τις φτέρνες μας, σαν να θέλουν να κουμπίσουν. Σιγά σιγά θα διαπιστώσουμε πως αποκτούν μεγαλύτερη ευληγησία οι γάπες μας. Μέσα και πάνω κοιλιά, η λεκάνη μας θέλει να ανέβει ψηλά στο ταβάνι. Και λυγίζουμε γόνατα, ερχόμαστε σε μια ωραία σανίδα με λυγισμένα γόνατα. Ξανά λεκάνη ψηλά, με κάθε εκπνοή. Λυγίζουμε γόνατα, ερχόμαστε σε σανίδα. Όμως ο γόνος παλάμε σε μια ευθεία. Και ανεβάζουμε ψηλά λεκάνη. Εκπνοή. Σανίδα, εισπνοή ψηλά. Εκπνοή. Σανίδα και ψηλά. Εκπνοή. Σανίδα και ψηλά. Εκπνοή. Σανίδα και ψηλά. Τελευταία. Σανίδα και μένουμε για 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Αφήνουμε γόνατα στο έδαφος, ερχόμαστε σε θέση μωρού, τεντώνουμε χέρια, θέλουν να απομακρυνθούν από τον κορμό μας, λεκάνη στις φτέρνες. Με μία εισπνοή αργά επαναφέρουμε. Τώρα θα κάνουμε σανίδα με τεντωμένα γόνατα. Πατάμε καλά τα δάχτυλά μας και μένουμε. Προσέχουμε τη μέση μας. Κρατάμε τη σπονδυλική μας στήλη ευθυγραμμισμένη, ώμοι κάτω και μακριά από τα αυτιά, μέσα και πάνω κοιλιά. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα και μένουμε για άλλα 5, 4, 3, 2, 1, λεκάνη ψηλά. Μένουμε και ερχόμαστε ξανά και μένουμε σε σανίδα. 5, 4, 3, 2, 1, λεκάνη ψηλά. Μένουμε. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Τελευταία. Ανοιχτό το ισχύο μας προς τα έξω, έξω η καρδιά μας, μέσα και πάνω η κοιλιά μας. Πολύ ωραία διάταση για τους γλουτούς. Και αργά αφήνουμε στο έδαφος το πέλμα. Αλλάζουμε πόδι, έξω ο θώρακας, μέσα και πάνω η κοιλιά. Και αργά αφήνουμε πέλμα στο έδαφος. Δεξιά αριστερά ισχύα, φεύγουμε στο κέντρο. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από το στόμα. Ανεβαίνουμε, οκλαδών και χαλαρώνουμε. Αυτό ήταν το σημερινό μας μάθημα στο Body Things Pilates. Ελπίζω να το απόλαυσες όσο και εγώ και να σε δω σύντομα σε ένα επόμενο μάθημα. Καλή συνέχεια!